προσεμαρτύρηση αγαπητών σε Υιόν ονομάζουσα και το πνεύμα ενήλει περιστεράς Ευεβαίου του λόγου το ασφαλές ο επιφανής Χριστέ ο Θεός και τον κόσμο φωτίσας δόξας. Εν Ιορδάνη βαπτιζόμενους ο Κύριε, η της Τριάδος εφανερώδη προσκύνησης, του γαργενήτωρος η φωνή προς εμαρτύρησιν, αγαπητών σε Υιόν ονομάζουσα και το πνεύμα ενίδη περιστεράς ευεβαίου του λόγου το ασφαλές ο επιφανής Χριστέ ο Θεός και τον κόσμο φώτισας δόξας. Εν Ιορδάνη βαπτιζόμενους ο Κύριε, εις της Τριάδος εφανερώθη προσκύνησης, ο γαργενήτωρος η φωνή προς εμαρτύρησιν, αγαπητών σε Υιόν ονομάζουσα και το πνεύμα ενήλει περιστεράς ευεβαίου του λόγου το ασφαλές ο επιφανής Χριστέ ο Θεός και τον κόσμο φώτισας δόξασιν. Εν Ιορδάνη επεφάνης ημέρων οικουμένην και το φως σου Κύριε εσημειώνει